Να πιάσω την πένα εγώ. Αρχίζω. Έχει ένα κόλλο σαν ψισταριά. Το μου λέω από χιλιόμετρα μακριά. Έχει τα πιο μικρά βυζιά και έχει μια φάτσα σαν σκάτα. Όταν την βλέπω μπροστά μου νιώθω να μου πέφτει. Την βλέπω ακόμα στα όνειρά μου και κάτι μου συμβαίνει. Ξυπνάω και βλέπω εφιάλτη τρελό. Σκέφτομαι να πηδήξω από κανένα γκρεμό. Βαρεθήκα και δεν μπορώ άλλο πια. Πάλι καλά που θα φύγει και θα με καλά. Έχει κάτι χέρια μικρά που δεν αυτοκανοποιηθεί. Δεν μπορεί καλά καλά